μικρός αγάπησα τη θάλασσα, γι' αυτό όπως βλέπεις ζω και απάνω στη θάλασσα. Μου άρεσε η περιπέτεια, μου άρεσε να καταγράφω αυτά που έβλεπα κάτω στο βυθό και σιγά σιγά απέκτησα μοναδικά κομμάτια για την εποχή εκείνη. Όπως βλέπουμε η μηχανή αυτή είναι η Ariflex, ήρθε από την Καλιφόρνια και είναι ένα από τα 4-5 κομμάτια που έχουν γίνει. Σιγά σιγά βρήκα τις πηγές και κατάφερα και απέκτησα φωτοκινηματογραφικό υλικό μοναδικό. Όταν πέρασε κάποια χρόνια είπαμε να δούμε τι έγινε τελικά μέσα στο πηγάδι. Έκανα ένα πολύ μεγάλο εγχείρημα για την εποχή εκείνη. Κατόρθωσα να βρω, και λέω τη λέξη κατόρθωσα, γιατί κατάφερα να βρω 30 δίτες. Είχαν κάθε μια ομάδα 5 άτομα, είχε έναν αρχηγό. Δεν θα μπορέσω να θυμηθώ τα ονόματα, είναι πολλά. Αλλά ήταν πάρα πολύ μεγάλη η ομάδα. Ήταν ο Νίκος ο Καρτελιάς, ήταν πάρα πολλά άτομα. Το 1978, 9 Σεπτεμβρίου, έγινε το ατύχημα με τους Αμερικανούς. Εγώ το έμαθα από το κεντρικό λιμεναρχείο Πειραιά. Με πήραν τηλέφωνο και μου είπαν ότι χάθηκαν 3 άνθρωποι μέσα στο πηγάδι που είναι στην περιοχή της Βουλιαγμένης, στη θαλασσινή περιοχή. Εγώ είπα ότι αυτό είναι αδύνατο. Το ήξερα πάρα πολύ καλά το πηγάδι, το είχα γνωρίσει, το είχα κινηματογραφήσει πολλές φορές και μάλιστα πριν από λίγες μέρες είχα κάνει και βίντεο κάτω σε αυτή τη μικρή τρύπα που υπήρχε τότε. Ήταν πολύ μικρή. Δεν μπορούσε να περάσει άνθρωπος. Έπρεπε να μπει ο ίδιος μέσα για να το ρουφήξει. Δεν υπήρχε ένας τεράστιο άνοιγμα όπως είναι τώρα. Πήγα στο λιμεναρχείο και μάλιστα είδα απ' έξω τον Λιαμή, τον Νίκο τον Λιαμή, ένα παλιό σκαφανδροφόρο δίτη. Και του λέω, Νίκο, τι έγινε? Μου λέει, το στρούφιξε, λέει, μέσα το πηγάδι. Λέω, ποια, από την τρύπα, από εκείνη την τρύπα? Ποια τρύπα? Μου λέει, υπάρχει ένα τεράστιο άνοιγμα. Τρελάθηκα. Αν είναι δυνατόν, λέω, ήμουνα την περασμένη εβδομάδα εκεί. Μπήκα μέσα, τα είπα τότε και στο λιμενάρχη, τους είπα ότι θα πάω να κάνω άλλη μια κατάδυση και θα συναντηθούμε το απόγευμα στη βάση την Αμερικάνικη που ήταν τότε στο αεροδρόμιο του Ελληνικού. Το Ανατολικό αεροδρόμιο. Πράγματι πήγα και με το που κατεβαίνω βλέπω τελείως ένα άλλο τοπίο. Βλέπω μια άλλη εικόνα. Βλέπω ένα άνοιγμα τεράστιο και λέω, όντως έτσι έγινε. Αυτό είναι ένα γεγονός που τίποτα δεν μπορεί να μου το αλλάξει, γιατί έχω τα στοιχεία μπροστά στα μάτια μου, τώρα τη βλέπω την εικόνα όπως ήταν και όπως την είδα όταν ξανακατέβηκα. Κατέβηκα τελευταία στο πηγάδι πριν 10 χρόνια περίπου με ένα Γερμανό και πράγματι είδα πόσο πολύ φθήρεται, ανοίγει, μεγαλώνει αυτό το πηγάδι. Δεν έχει καμία σχέση με το πηγάδι του τότε, πριν 40 χρόνια περίπου. Έχει γίνει πολύ μεγάλο. Το πλέγμα το βάλανε οι Αμερικάνοι τότε για να μην συμβεί άλλο ατύχημα και έκλεινε τελείως την τρύπα. Για όσους γνωρίζουν και βλέπουν αυτή τη στιγμή αυτά που λέω και ακούνε, γνωρίζουν ότι το σιδερένιο πλέγμα τώρα πλέον δεν σκεπάζει τελείως το άνοιγμα. Δεν μίκρινε το πλέγμα, μεγάλωσε το άνοιγμα. Το πηγάδι της Βουλιαγμένης κατέβηκα πάρα πολλά χρόνια πριν με τον Νίκο τον Καρδελιά, έναν Γάλλο που ήταν το όνομά του το μικρό, Πιέρ, και εγώ. Εκείνο που μου έκανε εντύπωση ήταν ότι υπήρχε μια δίνη, τράβαγε, ρούφαγε, συνέχεια νερό. Αυτό το νερό κατάφερε και δημιούργησε ένα λεπτό διαχωριστικό από την επόμενη από τον επόμενο χώρο που τον βλέπουμε τώρα πια, και όταν κατέβηκε ο Αμερικάνος, ο εκπαιδευτής, με κάποιον άλλο, στρατιωτικοί ήταν και οι δύο, και την αδελφή του, μια κοπέλα, ακούμπησαν απάνω εκεί, γινόταν αυτό το πράγμα, ο εκπαιδευτής ακούμπησε εκεί, έφραξε την τρύπα και έφυγε όλος αυτός ο όγκος που βλέπουμε τώρα, με αποτέλεσμα να τους ρουφήξει. Η πρώτη έρευνα που έκανα τότε, βρήκα το πέδιλο ένα πέδιλο μικρό και υπέθεσα ότι θα πρέπει να είναι της κοπέλας. Βρήκαμε κάτι μολύβια
μια ζώνη με μολύβια και κάτι ακόμη. Η λίμνη της Βουλιαγμένης μέχρι τότε ήταν κάτι το μυστήριο. Λέγανε διάφορα πράγματα, λέγανε για τους Γερμανούς ότι πετάξανε μέσα πράγματα και ότι είναι απίθμενοι. Αμέσως κίνησε το ενδιαφέρον μου, βρήκα μια ομάδα και κάναμε μια πραγματικά καταπληκτική δουλειά. Για τη λίμνη της Βουλιαγμένης με εξήταρε, με ερέθησε το ότι η λίμνη της Βουλιαγμένης τότε ήταν ένα μυστήριο. Κάθε ένας έλεγε διάφορα πράγματα, έλεγε ότι οι Γερμανοί ρίξανε πολεμικό υλικό μέσα εκεί, λέγανε πολλά πράγματα και είπα θα κάνω μια κατάδυση. Εντάξει, θα πω μόνο τα ονόματα που βρεθήκαμε κάτω. Ήτανε ο Σωτηρίου, ήτανε ο Νερβίσης, ήτανε ο Μάκης ο Μαυρομιχάλης, τα βασικά στελέχη. Είχα πολλούς ανθρώπους κοντά μου που ήτανε βοηθητικά άτομα. Μέσα στο πηγάδι που υπήρχε και συναντήσαμε εκεί πέρα που πάθηκαν οι άνθρωποι, μετά, πολλά χρόνια μετά, μπήκαμε εμείς οι τρεις. Ήταν ένα δύσκολο εγχείρημα, πάρα πολύ. Σε κάποιο σημείο όμως βρήκαμε μια βάρκα μικρή, τουμπαρισμένη και δίπλα της δύο κυβότια, τα οποία ήταν κυβότια με TNT, με εκρηκτικά. Μέσα στη λίμνη, αλλά όχι στο σημείο της σπηλιάς. Μόλις μπαίνουμε αριστερά σε ένα λοξό μέρος. Είχαν πάρει πάρα πολλά τηλέφωνα κάποιοι και λέγανε κυρίως ότι οι Γερμανοί έριξαν θησαυρούς μέσα εκεί, άλλοι λέγανε αυτοκίνητα μέσα, πολλά πράγματα τέτοια, διάφορα λέγανε. Η λίμνη, σαν έρευνα από μένα, έχει φτάσει μέχρι τη μεγάλη αίθουσα. Δεν έχω προχωρήσει πιο πολύ. Εκεί και τα μέσα δεν ήταν αυτά που υπάρχουν σήμερα. Αυτό που διαπιστώσαμε ήταν, και το δώσαμε αυτά τα στοιχεία, ότι το νερό δεν ζεσταίνεται, δεν έρχεται ζεστό. Ζεσταίνεται από το πυθμένα της λίμνης. Είναι σημαντικό αυτό. Το νερό δεν μπαίνει ζεστό μέσα στη λίμνη. Ζεσταίνεται όπως βάζεις μια κατσαρόλα απάνω στη φωτιά. Ζεσταίνεται από το πυθμένα. Πήραμε τη θερμοκρασία από την λάσπη που υπάρχει κάτω, λάσπη, όχι λάσπη, ρήπος. Είναι πολύ μεγαλύτερη θερμοκρασία εκείνη από το νερό. Κάτι τέτοιες παρατηρήσεις. Είδαμε ότι υπάρχει ζωή, τα έχουμε καταγράψει. Στη λίμνη έχουν χαθεί άνθρωποι και γνωρίζω και από εκεί, από πρώτο χέρι. Θυμάμαι το Σάββατο συγχωρεμένο μαζί που πήρε μια ομάδα και πήγε να τους κατεβάσει κάτω. Υπάρχει ένα πρόβλημα, υπάρχει μια παγίδα. Μέσα σε αυτή την παγίδα έχουν χαθεί 2 φορές άνθρωποι. Για να μπεις μέσα στη μεγάλη τρύπα, κατεβαίνεις σε ένα μικρό πηγαδάκι που είναι γύρω στα 9 μέτρα, αλλά κάτω έχει πάρα πολύ, δεν θα μπορούσε να πω λάσπη, είναι άμμος πάρα πολύ λεπτή και σηκώνεται στο σύννεφο. Όταν κατέβηκε ο Σάββας τότε μαζί με μια ομάδα από 4 άτομα, ευτυχώς που οι υπόλοιποι χαθήκανε μόνο 2 και ο Σάββας, τότε οι άλλοι τους χάσανε τα μάτια τους και προλάβαν και βγήκαν απάνω. Βρεθήκανε να μην μπορούν να δούνε, τους έπιασε πανικός και χάθηκαν. Με τον ίδιο τρόπο χάθηκαν και οι άλλοι. Κάποια στιγμή όμως μας συμβαίνει ένα ατύχημα. Το σκηνή που είμαστε δεμένοι κόβεται από πάνω και πέφτει απάνω στον ένα αυτοδύτη και τυλίγεται. Παραλίγο να είχαμε ένα ατύχημα. Ευτυχώς, ανεβαίνοντας απάνω, βρισκόμαστε πια κοντά στην επιφάνεια. Λύνουμε τον αυτοδύτη από τα σκοινιά και θα ξαναεπιχειρήσουμε. Ναι, συνέβη όταν ήταν η πρώτη κατάδυση, απάνω από τη βοηθητική βάρκα που κρατάγανε το σκοινί και μάλιστα ήταν ο Βαγγέλης ο Σωτηρίου, έφυγε, τους ξέφυγε, δεν είχαν τη δέουσα προσοχή και έπεσε πάνω στο Σωτηρίου. Και διακόψαμε το γύρισμα και ξαναβγήκαμε απάνω. Ήταν μια στιγμή που δεν ήταν και εύκολη, ήταν μια προσεξία αυτών που υπήρχαν απάνω στην βάρκα τη βοηθητική. Έχει φιλμ, κινηματογραφικό, φιλμ, φωτογραφίζει, είναι φιλμ, είναι 16άρα κινηματογραφική μηχανή. Έχει
ένα βάρος τεράστιο, βέβαια έχει ουδετέρα πλευστότητα μέσα στη θάλασσα και η προβολή σε αυτή εδώ, 2 έπρεπε να ανάψουν και να κρατήσουν μόλις 11 λεπτά η διάρκεια του. Γιατί και το φιλμ που υπήρχε μέσα κρατούσε 11 λεπτά. Δεν είναι όπως σήμερα που κατεβάζουμε μια βιντεοκάμερα και με κάτι λαμπάκια, τώρα λεντάκια κάνεις μια ολόκληρη παραγωγή. Τότε για να βγάλεις απάνω καθαρό φιλμ 10 λεπτά ήταν ηρωικό. Που φαίνονται και σε διάφορες φωτογραφίες και πολλά τα προμηθευόμουν γιατί παρακολουθούσα τα ξένα περιοδικά, έβλεπα τι βγαίνανε και προσπαθούσα με διάφορους τρόπους γιατί δεν υπήρχε αντιπροσωπεία, ερχόμουν κατευθείαν σε επαφή με την εταιρεία και προσπαθούσα να τα φέρω κοντά μου σε μένα. Πάρα πολλοί άνθρωποι βρέθηκαν κοντά μου με τις έρευνες που έκανα. Τους ευχαριστώ που βοήθησαν τόσο πολύ να φέρουμε εις πέρας δύσκολα